Σήμερα στα μαστορέματα, ο Ηλίας φτιάχνει μια ιδιαίτερη συρταριέρα από OSB ξύλο, χωρίς πόμολα και μηχανισμούς. Μεταμορφώνει ένα φοριαμό σε ένα στιλάτο τροχύλατο έπιπλο τηλεόρασης και σας βοηθάει να επιλέξετε τα εργαλεία αλλά και τα μηχανήματα που χρειάζεστε για την περιποίηση του κήπου σας. Η Εύα παρουσιάζει tips και gadget που θα κάνουν τη ζωή σας πιο εύκολη και συναντά την Αλεξάνδρα Μπίσα, μια νέα γυναίκα που αποφάσισε να ασχοληθεί με την τέχνη της φαντικής, δίνοντάς της νέα πνοή. Οι αποθηκευτικοί χώροι είναι απαραίτητοι και ποτέ δεν φτάνουν. Τι θα λέγατε λοιπόν σήμερα να φτιάξουμε μια συρταριέρα η οποία θα μπορεί να τοποθετηθεί είτε δίπλα στο κρεβάτι για κομμωδίνο, είτε κάτω από το γραφείο για αποθήκευση εγγράφων ή γραφικής ύλης. Μάλιστα για τη συρταριέρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα και μόνο φύλλο OSB. Και τι σημαίνει αυτό? Θα είναι στιβαρή και οικονομική. Υλικά που χρειαζόμαστε: ξυλία OSB 18 χιλιοστών σε εξής διαστάσεις: 2 κομμάτια 48 x 42,7, 2 48 x 49, 1 46 x 42,7, 3 42 x 39,7, 6 τεμάχια 40 x 12, 3 45 x 12, 6 40 x 5, 3 49,5 x 2, 6 40 x 2, 2 45,5 επί 7, 3 τεμάχια 45 επί 14 και 2 κομμάτια περίπου 85 επί 5,5 πόντους και 2 περίπου 40 εκατοστά. Ήτανε πολλά? Μην αγχώνεστε. Πάμε τώρα στις βίδες. Βίδες 3 επί 3,5 και 3,5 επί 4 και διάφανο βερνί και μποτισμού. Από εργαλεία θα χρειαστούμε σέγα, δραπάνο κατσάβιδο, ρολόι πινέλο, μολύβι μέτρο και φυσικά γάντια και γυαλιά. Τοποθετούμε στον πάγκο τα κομμάτια που χρειαζόμαστε για τα μπροστινά μέρη των συρταριών μαζί με τα πλαϊνά της συρταριέρας για να φτιάξουμε τους οδηγούς. Συγκεκριμένα θέλουμε τα 2 κομμάτια με διαστάσεις 47,2 επί 48, τα 3 κομμάτια με διαστάσεις 14 επί 45 και τα 2 κομμάτια με μήκος 85 εκατοστά. Τοποθετούμε το κομμάτι των 85 εκατοστών περασιά με το κομμάτι που αποτελεί το συρτάρι. Τραβάμε γραμμές και στα δύο ξύλα. Σηκώνουμε το κομμάτι όρθιο και σημαδεύουμε πάλι. Το ίδιο κάνουμε και στα υπόλοιπα συρτάρια. Σημαδεύουμε στα 42 εκατοστά και τραβάμε κάθετες γραμμές στους οδηγούς. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τα κοψίματα. Επειδή η σέγα δεν μπορεί να κόψει απόλυτα ευθεία, θα φτιάξουμε έναν αυτοσχέδιο οδηγό με αυτόν τον τρόπο. Θα βάλουμε τα δύο κομμάτια των 85 εκατοστών από τη μία και από την άλλη πλευρά της σέγας και θα βιδώσουμε στην αρχή και στο τέλος 2 ρετάλια. Τα ενώνουμε με το κομμάτι 45,5 επί 43 που είναι η πλάτη της συρταριέρας, προτρυπάμε και βιδώνουμε επίσης.
και στις 4 πλευρές. Παίρνουμε τώρα τα 6 κομμάτια με διαστάσεις 40x5. Τα 4 τα χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε ένα τελάρο, στο οποίο θα τοποθετηθεί σε ταριέρα και τα άλλα 2 για βάση. Προσέχουμε να έχουμε παντού τις ίδιες αποστάσεις. Και ερχόμαστε στη συναρμολόγηση των ταριών. Θέλουμε για το μπροστινό μέρος το κομμάτι 45x14, για το πίσω ένα κομμάτι 45x12 και για τα πλαϊνά 2 με διαστάσεις 40x12. Αφού τα μοντάρουμε, κερνάμε ανάποδα την κατασκευή μας και επειδή το μπροστινό κομμάτι είναι διαφορετικό σε ύψος, το βγάζουμε έξω από τον πάγκο. Βάζουμε το κομμάτι με διαστάσεις 41x40 όπου θα είναι ο πάτος του σιταριού. Προτρυπάμε και βιδώνουμε και από τις 4 πλευρές. Ξαναβάζουμε το σιτάρι πάνω στον πάγκο και για να κάτσει ίσια, στο πίσω μέρος βάζουμε το ρετάλι των 40 εκατοστών. Τώρα πρέπει να βιδώσουμε τους οδηγούς. Επειδή είναι η ίδια διαδικασία και στα 3 σιτάρια, θα κάνουμε κάτι έξυπνο που θα μας γλιτώσει από το μέτρημα και θα μας δώσει την ακρίβεια που θέλουμε επειδή πρόκειται για τους οδηγούς. Παίρνουμε το κομμάτι των 85 εκατοστών και το βάζουμε όρθιο στα πλαϊνά του σιταριού. Βάζουμε το κομμάτι 2x40 πρόσωπο με το μπροστινό μέρος. Προτρυπάμε και βιδώνουμε τις βίδες 3x3,5 από μέσα, ώστε να μην φαίνονται. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Και τέλος, ερχόμαστε στο μπροστινό μέρος και κάνουμε την ίδια διαδικασία, με τη μόνη διαφορά ότι βιδώνουμε το κομμάτι με μήκος 49,5 εκατοστά. Τοποθετούμε το πρώτο σιτάρι στη σταριέρα και βάζουμε από κάτω το κομμάτι με διαστάσεις 45,5x7. Προτρυπάμε και βιδώνουμε. Ακολουθεί το δεύτερο σετάρι και επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία. Βάζουμε και το τρίτο σετάρι και έτοιμη σταριέρα. Το μόνο που μένει είναι να την περάσουμε με ένα βερνίκι. Χωρίς τη χρήση εξειδικευμένων εργαλείων, αλλά με έξυπνες κινήσεις, δημιουργήσαμε μία σεταριέρα μόνο από OSB. Χωρίς μηχανισμούς, χωρίς πόμολα και με πάρα πολύ καλή αισθητική. Δοκιμάστε να τη φτιάξετε και καθώς το OSB είναι ξύλο, θα μπορούσατε για παράδειγμα να βάψετε τα σιτάρια λευκά. Πάνω απ' όλα, πειραματιστείτε. She said, I love you, boy, I love you so. She said, I love you, baby, oh, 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 oh. She said, I love you more than words can say. She said, I love you, baby, Αργαλιός, το εργαλείο δηλαδή, με το οποίο τα παλαιότερα χρόνια οι γυναίκες σε διάφορα μέρη της Ελλάδας έφτιαχναν τα υφαντά τους για τις καθημερινές ανάγκες της οικογένειάς τους και του νοικοκυριού τους. Οι νέες κοπέλες μάθαιναν τον αργαλιό από τις πιο ηλικιωμένες γυναίκες και έτσι η υφαντική τέχνη περνούσε στην επόμενη γενιά από στόμα σε στόμα ή μάλλον, για να ακριβολογούμε, από χέρι σε χέρι. Σήμερα είναι μετρημένες στα δάκτυλα οι γυναίκες που γνωρίζουν να ιδιάζουν το στιμόνι, μεταξύ των οποίων και η Αλεξάνδρα Πίσα, η οποία, αν και ιδιαίτερα νέα στην ηλικία, αποφάσισε να ασχοληθεί με μια τέχνη που χάνεται μαζί με ένα κομμάτι της ιστορίας και της πολιτισμικής μας ταυτότητας και κληρονομιάς. Τη συναντήσαμε στο Ρομάντσο, εκεί όπου διατηρεί το εργαστήριό της και υφαίνει τις υπέροχες δημιουργίες της, που συνδυάζουν το παραδοσιακό με το σύγχρονο με έναν μοναδικό τρόπο. Βλέποντας κανείς μια νέα σύγχρονη κοπέλα σαν και εσένα, σίγουρα δεν μπορεί να φανταστεί ότι δουλεύεις στον αργαλιό. Πώς το αποφάσισες και ασχολήθηκες?
Η αλήθεια είναι ότι ξεκινάει και από πολύ παλιά, αλλά και από τη διάρκεια των σπουδών μου. Το ένα είναι ότι έκανα διακόσμηση στο ΤΕΙ Αθήνας και εκεί κάναμε μαθήματα υφάσματος. Και όταν κάναμε μεταξωτυπία, λέω, εδώ είμαστε, θέλω να κάνω κάτι με τα υφάσματα. Και το δεύτερο που έρχεται και συνδυάζεται με αυτό είναι ότι η καταγωγή μου είναι από Μέτσοβο και Κόνιτσα, όπου έχουν μεγάλη παράδοση στον αργαλιό. Και τελειώνοντας τις σπουδές μου και ψάχνοντας να δω τι θα κάνω και πώς θα το προχωρήσω αυτό με τα υφάσματα που σκέφτομαι, είπα ότι θα πάω να μείνω για κάποιους μήνες στο Μέτσοβο, να μάθω τον αργαλιό. Σαν πρακτική. Σαν πρακτική, να μάθω τα υφάσματα από την αρχή τους και να δω πού θα πάει όλο αυτό. Οπότε μετά έκανα ένα μεταπτυχιακό στο Λονδίνο που ήταν πάνω στο σχεδιασμό υφάσματος και εξειδίκευση στον αργαλιό, όπου εκεί πια είδα τους αργαλιούς τους ηλεκτρονικούς και πώς έχει πια εξελιχθεί πάρα πολύ η όλη διαδικασία με τον αργαλιό. Και υπάρχει η τάση δηλαδή στο εξωτερικό. Επειδή εκεί υπάρχει ακόμα η βιομηχανία σε αντίθεση με την Ελλάδα που έμεινε στο παραδοσιακό και στο ότι ο αργαλιός και η γυναίκα στο σπίτι. Αυτό, δηλαδή έχει πολύ πράγμα από πίσω με τα στερεότυπα και... Είναι αλήθεια αυτό. Και μόνο στο άκουσμα της λέξης αργαλιός σκεφτόμαστε παραδοσιακές αρχοντικές γιαγιάδες, χωριά, παλιά σπίτια. Είναι λίγο δύσκολο να εξυγχρονίσεις την έννοια της τέχνης του αργαλιού, κυρίως στη συνείδησή μας. Ουσιαστικά έχουν αλλάξει όλα αυτά. Είναι τα ρούχα που φοράμε, το τζιν που φοράς. Όλα τα υφάσματα γίνονται είτε στον αργαλιό είτε είναι πλεκτά. Αλλά είναι το ότι δεν πάει το μυαλό μας, γιατί το έχουμε εντελώς στο λαογραφικό και είναι μεγάλη η πρόκληση να μπορέσεις να το δώσεις τώρα ξανά και να καταλάβουν οι νέοι που έχουν απομακρυνθεί από αυτή την τεχνική ότι είναι όλα γύρω σου. Εσύ πώς ακριβώς εξυγχρονίζεις αυτή την έννοια? Με το να χρησιμοποιώ διαφορετικά νήματα, τα οποία είναι λίγο πιο μαλακά και πιο φιλικά προς το δέρμα μας. Με το να παρατηρώ τις σύγχρονες τάσεις της μόδας, οπότε αντίστοιχα να φτιάχνω κάποιο ύφασμα, κάποιο υφαντό, το οποίο θα μπορέσει να ταιριάξει στην τωρινή μόδα. Και με το ότι βασίζομαι και στα παραδοσιακά σχέδια, αλλά δίνοντάς τους μια διαφορετική αίσθηση με τα διαφορετικά χρώματα και νήματα που θα χρησιμοποιήσω. Τι ετοιμάζεις, τι φτιάχνεις γενικώ? Είχα μία συνεργασία το προηγούμενο διάστημα με έναν οίκο μόδας υψηλής ραπτικής, όπου κάνουν τα δικά τους ρούχα και όλη η παραγωγή μένει στην Ελλάδα. Τα κεντήματα γίνονται στην Ελλάδα από ανθρώπους που τα κάνουν στο χέρι. Οπότε προέκυψε μια πολύ καλή συνεργασία με λεπτομέρειες που έφτιαξα που μπήκανε πάνω στα ρούχα για την χειμερινή κολεξιόν που θα βγει τώρα. Από εκεί και πέρα θέλω να κάνω συνεργασίες με ανθρώπους που μπορεί να θέλουν να βάλουν ένα υφαντό σε ένα χώρο, έναν αρχιτέκτονα που κάνει και ένα ξενοδοχείο, ένα οτιδήποτε και να βγάλω και δικά μου πράγματα, σειρά από μικρά πράγματα, δηλαδή κάποιους λαιμούς που ετοιμάζω τώρα για το χειμώνα, κάποια βραχιόλια. Έχεις κάτι να δοκιμάσουμε? Έχω το λαιμό που είναι το πρώτο δείγμα, το οποίο... Πολύ ωραίο είναι και αυτό. Ναι. Πώς τα διαθέτεις όλα αυτά? Επειδή είμαι πάνω στο ξεκίνημα, μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί μου στο email η αρχή, φαίνονται στο blog μου, γιατί τώρα ξεκινάω όλα τα εταιρική ταυτότητα, site, σιγά σιγά. Τι θα είχες να πεις σε έναν νέο άνθρωπο ο οποίος θα ήθελε να ασχοληθεί με ένα παραδοσιακό επάγγελμα? Τι έχει να χάσει και τι έχει να κερδίσει? Αυτό που θα έλεγα είναι να μην παρατήσει την ιδέα του θέλω να κάνω αυτό, αλλά δεν βλέπω ανταπόκριση. Γιατί πραγματικά δεν ξέρεις ποτέ πότε θα βρεθεί ο σωστός άνθρωπος δίπλα σου να το κάνεις και στην τελική και να αποτύχεις ή να μην σου βγει, ξέρεις ότι το προσπάθησες. Δηλαδή, θεωρητικά αυτό που χάνεις είναι αυτό που κερδίζεις κιόλας, αν δεν σου βγει ή δεν δουλέψει. Οπότε γενικά μόνο κερδίζεις. Θεωρώ εγώ και είναι αυτό όπως βλέπω τα πράγματα έτσι κι αλλιώς. Ότι κάνεις την προσπάθειά σου,
Δεν το βάζεις κάτω. Είναι σημαντικό να έχεις στήριξη από τους ανθρώπους που είναι γύρω σου. Είναι όμως σημαντικό να έχεις και όραμα, γιατί και χωρίς όραμα δεν πας και πουθενά. Και είναι πολύ βασικό, γιατί βλέποντας και νεότερους ανθρώπους πλέον έτσι όπως είναι τα πράγματα να σου λένε ότι εντάξει, έτσι κι αλλιώς δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Αλλά εκεί είναι που πρέπει, σε αυτό είναι που πρέπει να βασιστείς, ότι πλέον δεν έχεις να χάσεις τίποτα. Πήγαινε. Κάντο. Εσύ είσαι δικός μας άνθρωπος. Οι διάφορες εργασίες στον κήπο μπορούν να γίνουν είτε χαμηλά όπως το σκάλισμα και η φύτευση, είτε σε κάποιο ύψος από το έδαφος όπως το κλάδμα των δέντρων. Συνήθως απαιτούν κινήσεις που κουράζουν και είναι επίπονες. Γιατί λοιπόν να μην ξεχάσετε τις δυσάρεστες για τη μέση σας εμπειρίες μετά από μια πολύ ωραία εργασία στον κήπο. Η ευρεία γκάμα και ο εργονομικός σχεδιασμός των κονταριών και των εργαλείων του Combi System κάνουν τη ζωή σας πιο εύκολη. Δεν σας αναγκάζουν να σκύβετε, ενώ τα κατάλληλα για εργασία σε ψηλά δέντρα τηλεσκοπικά κοντάρια σας επιτρέπουν να κάνετε την εργασία από το έδαφος, χωρίς τους κινδύνους της σκάλας, ενώ ταυτόχρονα συμβάλλουν στην ξεκούραστη εργασία από όρθια θέση, χωρίς να επιβαρύνουν την πλάτη σας. Επιπλέον, μπορείτε να κάνετε εργασίες καθ' όλη τη διάρκεια του έτους στον κήπο σας, προσαρμόζοντας κάθε φορά στο κοντάρι σας το κατάλληλο εργαλείο. Ο Αμερικανός συγγραφέας Wayne Dyer είχε πει ότι αν αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τα πράγματα αλλάζουν. Αυτό κάναμε κι εμείς. Έναν φοριαμό σε κατακόρυφη θέση που χρησιμεύει για την αποθήκευση ρούχων, τον είδαμε οριζόντιο και φανταστήκαμε ένα τροχύλατο έπλο για την τηλεόραση. Υλικά που θα χρειαστούμε: ένα φοριαμό, 2 μαντέρια πλανισμένα μεγαλύτερα από το μήκος του φοριαμού και φάρδος 23 εκατοστά, ένα επιπλέον καπάκι φοριαμού, MDF 18 χιλιοστών, με το οποίο θα δημιουργήσουμε τα ράφια, οπότε τις διαστάσεις τους υπολογίζετε ανάλογα με το μέγεθος του φοριαμού. Εμείς για το δικό μας χρειαστήκαμε 2 κομμάτια με διαστάσεις 43 επί 1,54,5
και 4 κομμάτια 13,5x43, βίδες 3,5x16, 4 ροδάκια 8 εκατοστών, ξυλόκολλα, χαρτοτενία, βερνίκι ξύλου χρώμα καρυδιά και ένα διάφανο βερνίκι για το φοριαμό. Από εργαλεία, δραπανοκατσάβιτο, γωνιακό τροχό, δισκοπρίωνο, τριβείο, σφικτήρες, μολύβι μέτρο, γάντια και γυαλιά. Αρχικά με το γωνιακό τροχό αφαιρούμε από το καπάκι του φοριαμού τον εύρο, ώστε να μπορεί να εφαρμόσει το κάτω μέρος του και να κλείσει η τρύπα που έχει βάσει. Προσοχή! Όταν δουλεύουμε με το γωνιακό τροχό, είναι απαραίτητη η χρήση προστατευτικών γυαλιών και γαντιών. Αφού κόψουμε το κομμάτι που δεν θέλουμε, το τοποθετούμε στη βάση του φοριαμού και ίσως χρειαστεί να το χτυπήσουμε με μια ματσόλα. Εάν δεν έχετε, δεν πειράζει, πάρτε ένα κομμάτι ξύλο, ακουμπήστε το πάνω στο μέταλλο και χτυπήστε με ένα σφυρί. Αφού σφινώσουμε το καπάκι, αφήνουμε για λίγο το φοριαμό και ασχολούμαστε με τα μαδέρια. Παίρνουμε τα ξύλα μας, βάζουμε ανάμεσά τους ξυλόκολλα και τα σφίγγουμε με τους σφιχτήρες. Πολύ πιθανόν να μην έχετε μεγάλους σφιχτήρες. Οπότε, κάνοντας αυτό το κολπάκι, βάζοντας δηλαδή σταυρωτά 2 μικρότερους, το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Τώρα μετράμε το μήκος του φοριαμού και κόβουμε τα μαδέρια μας στις ίδιες διαστάσεις με το δισκοπρίωνο. Γυαλοχαρτίζουμε και τα αφήνουμε στην άκρη. Σειρά έχουν τώρα τα MDF, τα οποία ζητήσαμε να μας το κόψουν σε διαστάσεις ίσες με το άνοιγμα της πόρτας, καθώς θα μοντάρουμε τα ράφια και θα τα περάσουμε μέσα στο φοριαμό. Εδώ θα πρέπει να γνωρίζετε επίσης και το βάθος του φοριαμού. Ο δικός μας έχει βάθος 43 εκατοστά. Παίρνουμε λοιπόν το ένα μεγάλο κομμάτι MDF και μετράμε 50 εκατοστά από τη μια πλευρά και 50 από την άλλη και τραβάμε 2 γραμμές. Στα πλαϊνά βάζουμε ξυλόκολλα και τοποθετούμε τα 2 μικρότερα κομμάτια. Τοποθετούμε με τον ίδιο τρόπο και τα άλλα 2 ακριβώς στα σημεία που σημαδέψαμε και κλείνουμε με το μεγάλο κομμάτι. Βάζουμε τους σφιχτήρες και αφήνουμε την κόλλα να στεγνώσει. Μετά ανοίγουμε τρύπες από την πάνω και από την κάτω μεριά του φοριαμού. Τοποθετούμε το μασίβ ξύλο στο πάνω μέρος και υπολογίζοντας ότι η πόρτα ανοίγει προς τα κάτω. Βιδώνουμε με τις βίδες 3,5x16. Περνάμε και τα ράφια μέσα στο φοριαμό και βιδώνουμε επίσης με τις ίδιες βίδες. Τέλος, σειρά έχουν τα 4 ροδάκια. Σκουπίζουμε καλά το έπλο και ειδικά τη λαμαρίνα την περνάμε με ένα πανί στο οποίο έχουμε ρίξει λίγο νεύτη, ώστε να απομακρύνουμε δαχτυλιές και βρωμιά. Αφού καλύψουμε με χαρτοτενία, περνάμε το ξύλο μας με το βερνίκι καρδιάς. Όταν στεγνώσει, αφαιρούμε τη χαρτοτενία και περνάμε με το διάφανο βερνίκι το υπόλοιπο έπλο. Εάν είστε λάτρεις του βιομηχανικού στυλ, το συγκεκριμένο έπλο θα το λατρέψετε. Η λαμαρίνα στο φυσικό της χρώμα και το ξύλο βαμμένο σε απόχρωση καρυδιάς θα δώσει μια βαριά μελαγχολική ατμόσφαιρα. Βάλτε πάνω στο έπλό σας μεταλλικά κυροπήγια ή παλιά φθαρμένα βιβλία. Βάψτε το σαλόνι σας σε μια σκούρα απόχρωση του μπέζ. Ιδανικά συνδυάστε το με τούβλο ή πέτρα. Καλές προβολές! Και τώρα θα μοιραστούμε μαζί σας ένα μυστικό των επαγγελματιών. Εάν θέλετε να αυξήσετε την καλλιτικότητα του λευκού χρώματος, στάξτε μέσα λίγο μαύρο ή λίγη όχρα.
Σήμερα θα μάθετε πώς μπορείτε να αφαιρέσετε υπολείμματα καμένου φαγητού από τα σκεύη σας με 3 διαφορετικούς τρόπους, χρησιμοποιώντας ξύδι, μαγειρική σόδα και αναβράζοντα δισκία. Ανάλογα δηλαδή με το τι σας βρίσκεται στο σπίτι. Ένα μόνο θα εγγυηθώ, ότι τα σκεύη σας θα γίνουν σαν καινούρια. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τον πρώτο μας τρόπο, ο οποίος είναι χρησιμοποιώντας το ξύδι. Παίρνουμε την κατσαρόλα που έχει το πρόβλημα, θα βάλουμε 1 φλιτζάνι ξύδι και 4 φλιτζάνια νερό. Θα τα αφήσουμε να βράσουν για περίπου 5 λεπτά και αμέσως μετά θα πάρουμε το σφουγγαράκι μας με την πράσινη πλευρά, την πιο σκληρή, θα αρχίσουμε να τρίβουμε με ζεστό νερό και σαπούνι. Εάν δεν έχει φύγει με την πρώτη φορά, τρίβστε κι άλλο, μάλλον το κάψατε πολύ το φαγητό. Δεύτερος τρόπος, με μαγειρική σόδα. Αν λοιπόν σας βρίσκεται μόνο μαγειρική σόδα στο σπίτι, θα κάνετε σχεδόν τα ίδια, μόνο που θα το αφήσετε να βράσει για μία ολόκληρη ώρα. Δηλαδή, ανάλογα με το μέγεθος του σκεύους, θα καλύψετε τον πάτο με μαγειρική σόδα, θα γεμίσετε με νερό και θα αφήσετε να σιγοβράζει για μία ολόκληρη ώρα. Θα κάψετε λίγο παραπάνω ρεύμα, αλλά τι να κάνουμε, το αξίζει. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσετε και πάλι το σφουγγαράκι σας, με τη σκληρή του πλευρά, την πράσινη, θα τρίψετε με ζεστό νερό και σαπούνι για όσο χρειαστεί. Και νομίζω πως και αυτό μια χαρά θα λειτουργήσει. Τρίτος τρόπος, ο πιο ευρηματικός ίσως, αν δεν έχετε ούτε μαγειρική σόδα ούτε ξύδι, χρησιμοποιήστε αναβράζοντα δισκία. Είτε είναι συμπληρώματα διατροφής είτε παυσίπονα. Γεμίστε την κατσαρόλα που θέλετε να καθαρίσετε με ζεστό νερό και ρίξτε 4-5 αναβράζοντα δισκία. Αφήστε τα να δράσουν για μία ολόκληρη ώρα και μετά δεν το γλιτώνετε το τρίψιμο. Θα πάρετε και πάλι το σφουγγαράκι σας και θα τρίψετε με τη σκληρή του πλευρά, θα ξεπλύνετε με σαπούνι και με ζεστό νερό και καλή σας τύχη. Το καλό εργαλείο το αγοράζετε μια φορά. Το κακό, πολλές. Οι πειρασμοί στο κατάστημα είναι πολλοί. Ηλεκτρικά εργαλεία και εργαλεία χειρός, ελκυστικά σε εμφάνιση και αχτύπητα σε τιμές. Δύσκολα αντιστέκεται κανείς. Συνήθως όμως η χαρά της καλής αγοράς δεν κρατάει πολύ και η ευκαιρία, όπως νομίζατε, τελικά δεν άξιζε ούτε τα ελάχιστα χρήματα που δώσατε. Όπως λέει και ο λαός, η φθήνια τρώει τον παρά. Σε κάθε περίπτωση, φροντίστε να βρείτε επώνυμα ποιοτικά εργαλεία σε εξειδικευμένα καταστήματα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς πρέπει να επιλέγετε τα εργαλεία σας. Και να θυμάστε, το πιάσιμο επιτρέπεται. Ένα εργαλείο χειρός πρέπει να το πιάσετε στα χέρια σας, να δείτε την αίσθηση που έχει και αν σας βολεύει εργονομικά. Μίνι κατσαβίδια μπαταρίας, όπως το ήξο. Είναι πολύτιμη βοηθή για γρήγορα βιδώματα. Και πάμε να δούμε τώρα τα κρουστικά δράπανα. Το δράπανο θα πρέπει να είναι εύχριστο και πρακτικό, ώστε να μπορείτε να τρυπάτε και να βιδώνετε ακόμα και με το ένα χέρι. Η πρόσθετη λαβή και η αντίστοιχη υποδοχή στο σώμα του εργαλείου θα αποδειχθούν χρήσιμα στις δύσκολες δουλειές. Μια ισχύ των 750 W αρκεί για τις περισσότερες εργασίες. Δεν χρειάζονται υπερβολές, γιατί όσο πιο ισχυρό είναι το εργαλείο, τόσο πιο βαρύ και δυσκολότερο γίνεται στη χρήση. Τα εξελιγμένα συστήματα ρύθμισης της ταχύτητας και της ροπής κρίνονται απαραίτητα, καθώς έτσι δεν θα παρουσιάζονται προβλήματα σε εργασίες με αποτριοτρύπανα, αναδευτήρες ή σπυροτόμους. Αριστερά ή δεξιά, ένα σύγχρονο εργαλείο θα πρέπει να προσφέρει τη δυνατότητα εναλλαγής αριστερής-δεξιάς περιστροφής, όπως και έναν διακόπτη εναλλαγής μεταξύ απλής και ακουστικής λειτουργίας. Το τσοκ ταχείας στερέωσης αποτελεί σήμερα στοιχείο βασικού εξοπλισμού. Τα ποιοτικά εργαλεία διαθέτουν ένα πλήκτρο ασφάλισης ή ένα αυτόματο μηχανισμό σταθεροποίησης για ταχύτερη αλλαγή του τρυπανιού. Από την εμφάνιση δεν θα καταλάβετε πολλά για την ποιότητα και βέβαια είναι δύσκολο να τις δοκιμάσετε πριν την αγορά. Συμπέρασμα, όταν χρειάζεστε μύτες κατσαβιδιού να αγοράζετε γνωστά επώνυμα προϊόντα. Αν θελήσετε να αγοράσετε μόνο ό,τι χρειάζεται εκείνη τη στιγμή, στο τέλος θα πληρώσετε περισσότερα. Καλύτερα να αγοράσετε μια καλή συλλογή. Μπορεί να ξοδέψετε κάτι παραπάνω, αλλά τελικά η συλλογή είναι φθηνότερη σε σχέση με τις μεμονωμένες αγορές. Ας δούμε λίγο και τα τρυπάνια. Το σωστό ξυλοτρύπανο πρέπει να έχει μύτη κεντραρίσματος και δύο όψεις καλά κονισμένες. Υπάρχουν τρυπάνια για όχι πολύ σκληρά υλικά, όπως κεραμίδια και διάτριτα τούβλα. Δεν έχουν όμως την ίδια αντοχή όπως τα τρυπάνια για μπετόν. Η συμβουλή μας: καλύτερα αγοράστε εξ αρχής τα πιο ανθεκτικά τρυπάνια για μπετόν. Για την κρουστική διάτριση σε αδρανή υλικά, η μύτη του τρυπανιού θα πρέπει να έχει ενίσχυση σκληρομετάλλου. Τα τρυπάνια για μη σιδηρούχα μέταλλα, παραδείγματος χάρη αλουμίνιο, ρίχαλκος ή χαλκός, θα πρέπει να είναι HSS, δηλαδή από ταχυχάλιβα, High Speed Steel. Αν όμως πρόκειται να τρυπήσετε ανοξίδωτο, θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε τρυπάνια από ταχυχάλιβα με κράμα κοβαλτίου.
είχατε τα γενέθλιά σας και όλοι σας οι φίλοι σας τίμησαν με την παρουσία τους. Κανείς όμως δεν μπορούσε να φανταστεί τι θα ακολουθούσε στη συνέχεια. Και... Με μία μόνο συσκευή θα μπορείτε να καθαρίζετε την κουζίνα, το μπάνιο, τα πλακάκια, αλλά και να σφουγγαρίζετε κάθε δάπεδο, απολαμβάνοντας μοναδική καθαριότητα ακόμη και στις πιο δύσκολες γωνίες. Ο καθαρισμός γίνεται χωρίς χημικά καθαριστικά, ενώ απαιτείται μόνο 1 λίτρο νερού βρύσης για καθαρισμό περίπου 20 λεπτών, χρόνος που χρειάζεται για τον πλήρη καθαρισμό ενός μικρού διαμερίσματος. Άρα, με τη χρήση των ατμοσυστημάτων, επιτυγχάνουμε εξοικονόμηση νερού, ρεύματος, χρόνου και χρήματος.